Καλησπέρα κυρίες και κύριοι του YouTube και καλώς ήρθατε στην 7η μέρα του Advent of Code. Σήμερα έχουμε ένα λίγο πιο απλό πρόβλημα πιστεύω από τις προηγούμενες μέρες και το πρόβλημα πάει ως εξής. Είμαστε τέλος πάντων, to be honest δεν ξέρω τι είμαστε, θα σταματήσουμε λίγο τις βλακίες. Απλά έχουμε αυτούς τους αριθμούς στα αριστερά και πρέπει να δούμε αν μια από τις δύο πράξεις, αρχικά πρόσθεση και πολλαπλασιασμός, μπορεί να μπει εδώ πέρα ώστε να φτιάξει αυτό το πρόβλημα. Για παράδειγμα, εδώ πέρα να κάνουμε το 190 ισούται με 10 επί 19. Μπράβο, παιδιά. Αυτό εδώ πέρα ισούται με, όπως λέει και πιο κάτω, διαλέγω να το βρω, 81 συν 40 επί 27. Και. Το ίδιο πράγμα είναι αυτό. Ναι. Και αντίστοιχα με τα υπόλοιπα. Και πρέπει να βρούμε πώς είναι αυτό. Και έχω γράψει εδώ πέρα ένα κομματάκι κώδικα που το κάνει αυτό. Ανοίγει φάκελο, χωρίζουμε σε new lines, παίρνουμε τα results από τα numbers γιατί θέλω αυτό εδώ πέρα το κομμάτι και αυτό εδώ πέρα να ξεχωριστώ. Πού είμαστε, ναι. Εδώ χωρίζουμε τα content σε results και τέτοια. Αυτό το κάνουμε κατευθείαν int γιατί δεν έχουμε λόγο να μην το κάνουμε. Αυτό θα απαγνωρίσετε για την ώρα, θα επιστρέψουμε σε αυτό. Κάνουμε το count 0, βάζουμε τα δύο operations που έχουμε. Και εδώ πέρα θα φτιάσουμε βασικά εκεί πέρα και αυτό το αγνοούμε για την ώρα. Και λέω για κάθε index κομμάτι σε enumerate το numbers. Χώρισε το κατά κενό. Διώξε τα κενά, γιατί για κάποιο λόγο μένει πάντα ένα στην αρχή και κάντα όλα ints. Και το number of gaps είναι το length της λίστας 1-2, γιατί όπως διαμορφώνουμε εδώ πέρα, για παράδειγμα έχουμε 2 element στην λίστα, -1, να πόσα κενά έχουμε, 3, -1, 1 και 1, 2, κουτουλού. Και εδώ πέρα κάνουμε το operator combinations, που τα κάνουμε generate εδώ πέρα και αν φύγω λίγο εδώ πέρα, το πώς θα κάνουμε, φτιάχνουμε μια λίστα μέσα σε μια λίστα που το ονομάζουμε combinations και λέμε για κάθε τέλος πάντων element για κάθε element στο range των number gaps φτιάξει ένα νέο combinations και για κάθε combination μέσα στο combinations και για κάθε operator μέσα στο operators πώς να το περιγράψω αυτό, λοιπόν drawing, ήρθε η ώρα γι' αυτό το αγαπημένο κομμάτι όλων όσων παρακολουθείτε αυτό το βίντεο θέλω να πιστεύω. Αν όχι με θίγεται προσωπικά και θα το πάρω αυτό σαν προσωπική απειλή. Ας πούμε ότι δεν θα το φέρω αυτό λίγο να φαίνεται αλαχίστος γιατί καλό θα ήταν, γιατί και εγώ δεν θυμάμαι τι έχω κάνει. Ωραία, έχουμε το combinations. Το combinations αρχίζει σαν ένα άδειο από αυτό. Αυτό. Και εμείς λέμε για κάθε combinations στα combinations και για κάθε operators κάνε extend combination operator. Όπως ξέρουμε τα combinations αυτή τη στιγμή είναι άδεια το combination, δεν έχει κάτι. Άρα πρακτικά στο πρώτο run κάνουμε το κενό συν βασικά βάλτο συν L, θα το αφήσω έτσι, το συν και το κενό συν το επί. Προσπαθεί αυτό να γίνει το πολλαπλασιασμός, αλλά ας κάνουμε. Στο δεύτερο run, αφού έχουμε και τα βάζουμε στα νέα combinations. Αφού όμως τώρα στο δεύτερο run το κάνουμε αυτό, combinations είναι νέο combinations, άρα το βάζουμε εδώ πέρα. Και ναι, και το ξανατρέχουμε όλο αυτό. Και στο επόμενο όμως run θα έχουμε ήδη 2 λεπτά και να το σβήσω αυτή πάλι λίγη ώρα. Στο επόμενο run το combinations θα είναι άδειο ακόμα βασικά. Όχι, δεν θα είναι άδειο, βλακίες λέω. Αλλά τέλος πάντων το long of it είναι ότι θα έχουμε στο combinations, αυτό εδώ πέρα το combinations. Αυτό εδώ πέρα, όχι, ναι, σε αυτό απλά. Συγγνώμη, έχει περάσει λίγη ώρα που το έχω κοιτάξει. Αλλά η λογική παραμένει ίδια. Θα έχουμε αυτό. Και μετά λέμε για κάθε operator στα combinations και μετά έστω ότι για παράδειγμα το number of gaps ήταν 2. Αντί για να κάνουμε το άδειο συν αυτό, αυτή τη στιγμή έχουμε αυτό. Άρα θα κάνουμε το συν. Βαριέμαι να βάλω τα φτάκια ή πώς το καλό τα λέτε. Συν το συν. Μετά θα έχουμε το συν. Συν το επί. Κατεβαίνουμε. Μετά θα έχουμε το επί. Συν το επί. Και μετά θα έχουμε. Όχι, ψέματα. Θα έχουμε το επί συν το συν. Και μετά θα έχουμε το επί συν το επί. Και αυτά είναι όλες οι πιθανές λύσεις για αν έχουμε δύο κενά. Εύχομαι
το καταλάβατε εύκολα. Μακάρι, ίσως IDK. Που by the way, εγώ τώρα να το ξανανοίξω το drawing έχω την απορία. Ναι, ok, θα πρέπει να φτιάξω τα sizes μετά. Τέλος πάντων. Και έτσι μετά κάνει return όλα τα combinations. Άρα, το έχουμε αυτό για την ώρα. Παίρνουμε όλα τα πιθανά combinations και για κάθε combo στα combinations. Θυμίζω αυτή είναι μια διπλή λίστα. Υπήρχε λόγος γι' αυτό. Παίρνουμε το expression. Expression λέω είναι string της λίστας στο 0. Άρα από εκεί πέρα που το κάναμε int, μετά το κάνουμε string. Μεγάλη ιστορία. Αρχικά δεν ήταν καν σκοπός να το κάνω έτσι, αλλά έφτασα εδώ πέρα να βαριέμαι το αλλάξω. Και λέω για κάθε I στο range των numbers, πάρε το expression και πρόσθεσε ένα combo. Βασικά, το expression το αρχίζει με το string το πρώτο. Άρα για παράδειγμα, ας πάμε σε αυτό το τέρμα πάνω αυτό. Άρα εδώ πέρα πρέπει να έχουμε το 132 στα expressions σε μορφή string. Μετά προσθέτουμε στο 132 από το πρώτο combination, π.χ. το πρώτο combination πείτε ότι είναι sin. Άρα προσθέτουμε το που πήγε, το sin και μετά προσθέτουμε και το επόμενο. Το κάνουμε αυτό μέχρι να τελειώσουμε τα gaps. Μετά έχουμε ξέρω εγώ ένα string που είναι πρακτικά αυτό π.χ. με όλα sin ή με ένα sin και τα υπόλοιπα επί ένα combination τέλος πάντων. Από αυτά. Και πρέπει να το κάνουμε valued left to right. Γιατί όπως λέει εδώ πέρα, πρέπει να κάνουμε valued left to right και δεν είναι ξέρω παρενθέσεις, δυνάμεις, πόλπασες μη διαιρές, προσθέσεις αφαιρέσεις κτλ. Νομίζω οι Άγγλοι το λένε bot μας αυτό ή κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων. Ναι, κάνουμε valued left to right που αυτό είναι αυτό εδώ πέρα. Αρχίζουμε μια νέα λίστα tokens, στο name το κάνουμε κενό και για κάθε character στο expression το παίρνουμε από εκεί πέρα. Είναι το ίδιο expressions με αυτό εδώ πέρα. Το expression, συγγνώμη, singular. Αν ο character που έχουμε πάρει είναι μέσα, είναι αριθμός πρακτικά, το προσθέτει στο character. Αλλιώς, αν κενό τέλος πάντων το name, το κάνεις append και βάζεις κενό στο num και στα tokens βάζεις token append το χαρακτήρα. Δηλαδή στην περίπτωση λέω που είναι τέτοιο sin πλην sin βασικά επί. Αν το num είναι κενό tokens append num. Αυτό δεν χρειάζεται διαφορές, δεν θυμάμαι. Append, να ο λόγος που το κάνω. Ευτυχώς που έχω αφήσει σχόλια για αυτό. Μου έχουν περάσει καμιά ώρα από όταν τα έχω γράψει αυτά. Και το result το κάνεις int, το παίρνεις το πρώτο token, βάζεις το index 1 και λες όσο το index είναι μεγαλύτερο από το length των tokens for obvious reasons, το operator είναι το token index και μετά το επόμενο αριθμός είναι το token index συν 1 όπως βγάζει εύκολο νόημα. Και λέω αν το operator είναι συν, πάρε το result και πρόσθεσε το επόμενο τέλος πάντων. In hindsight, ίσως έκανε τη ζωή μου λίγο πιο δύσκολη που τα έκανα strings και μετά. Well, τέλος πάντων. Ποιος είμαι εγώ να πω. Βασικά γιατί μετά δεν θα μπορούσα. Τέλος πάντων. Αν είναι πολλαπλασιασμός, πολλαπλασια σέτα. Και μετά προχώρα 2. Γιατί αν είμαστε για στο 3 συν 4, δεν θέλουμε να μείνουμε στο 3 ούτε στο συν. Βασικά δεν θέλουμε να μείνουμε στο συν ούτε στο 4, προχωράμε συν 2. Κάνει return το result και αν αυτό το result είναι ίδιο με το result από το. Αν είναι ίδιο πράγμα με αυτό, τότε προσθέτουμε στο count το πρώτο result, break, κάνει αυτό το τέλος πάντων όσες φορές μέχρι να τα κάνει όλα αυτά και να δει πόσα results έχουμε. Γιατί το τι μας ζητάει, θυμίζω εδώ πέρα, είναι. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είπαμε ότι υπάρχει μια πράξη που μπορεί να το κάνει αυτό πράξη 10, πράξη 19 ισούται με 190. Υπάρχει ο προσδοσμός αντίστοιχα με αυτά τα τρία και λέει ότι ok, για αυτά που ισχύει πάρε αυτά εδώ πέρα, πρόσθεσέ τα, δώσουμε το count. Και αυτό το γελίο νούμερο είναι ο αριθμός και λέει ότι fun fact, υπάρχει μια ακόμα πράξη που είναι αυτές οι δύο γραμμούλες που λέει ότι αν είναι διαπράγμα το 2 γραμμούλες 3, 4, 5 το κάνει έναν αριθμό. Μην με ρωτήσετε ποιος σκέφτηκε αυτό, δεν ξέρω. Και λέω εντάξει, και αυτό δεν θα είναι πολύ δύσκολο. Απλά στην αρχή εντωμεταξύ το είχα έτσι, αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι αυτά μετράζονται στα δύο χαρακτήρες και αφού δεν θα δει κανείς τον κωδικά μου σε extent που να με ενδιαφέρει, λέω ξέρετε, χέστο, βάλω το ένα σύμβολο, δεν αλλάζει πολύ η ζωή μου. Το πήρα μετά το. Πού είναι? Εδώ πέρα απλά έβαλα ότι okay, το result αυτή τη φορά απλά κάνει το string ώστε να μπορώ να προσθέσω τα νούμερα. Ναι, γι' αυτό. Όχι, πάλι βλακίες λέω. Να πάρω τα strings και απλά γιατί αν είχα ένα 2 και αν το 12 και αν το έκανα συν το 345, δεν θα βγάζει αποτέλεσμα πρόσθεσης και όχι όπως το καλό το έλεγε αυτό. Εν τω μεταξύ η Wikipedia page είδε αυτό.
Shit's wild. Τέλος πάντων. Ναι, το κάνω αυτό. Και μετά από λίγη ώρα, ευτυχώς έχω να δηλώσω. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να είναι αρκετά πιο γρήγορα από το άλλο, νομίζω. Θα μάθουμε τώρα. Έλα καλό μου. Τέλος πάντων. Ναι. Μετά με την ίδια λογική κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα, απλά έχουμε ένα νέο operator. Κάνει εδώ πέρα, κάνει πριν το count και το count είναι... Όχι, Πάλι παίρνει λίγη ώρα γιατί απλά έχει να κάνει όλες τις πράξεις. Δεν νομίζω να μπορούσα να το κάνω υπερβολικά πολύ optimize. Θεωρητικά θα μπορούσα να το κάνω τουλάχιστον λίγο γιατί. Ναι, αλλά για παράδειγμα να κάτω σε μια λίστα με ποια δεν γίνονται. Τέλος πάντων. Ναι, και βγαίνει αυτός ο γελίος αριθμός. Παίρνουμε 2 αστέρια. Μπόπα. Παίρνουμε 2 αστέρια. Ακόμα δεν έχω πολύ καταλάβει ποια υποτίθεται ότι είναι αυτή η εικόνα. Και έλα. Δεν θα μου κάνει τη χαρή. Θα πάρει λίγη ώρα αυτό, Τέλος πάντων. Θα προσποιηθούμε ότι το πήραμε αυτό αφού έβγαλε και το αποτέλεσμα τέλος πάντων. Και θα σας δω θεωρητικά αύριο θα ανεβάσω και τη μέρα 8 και τη μέρα 9 γιατί είναι λίγο αργά σήμερα. Ναι, εύχομαι να σας άρεσε αυτό το τέτοιο. Ξαναλέω ότι αν θέλετε περισσότερο από μένα η ιστοσελίδα μου είναι στην περιγραφή. Και εκεί πέρα έχω και το τι χρησιμοποιώ για πλουστή, λειτουργικό κουτουλού. Και αν θέλετε τον κώδικα για κάποιο λόγο από αυτές τις τελευταίες 7 μέρες του Advent of Code, μπορείτε να δείτε τον κώδικα στο GitHub repository στην περιγραφή επίσης. Αλλά αυτά ήταν από μένα. Το όνομα μου είναι Infidefi. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει. Κάντε το cancel. Και θα τα πούμε αύριο για την επόμενη μέρα του Advent of Code. See ya!